Γεια σας και από μένα, εκπροσωπώντας το Δήμο. Θα ήθελα να πω ότι είμαστε αρρωγοί και συμπαραστάτες στην όλη προσπάθεια αυτή. Ξέρουμε ότι το πρόβλημα αυτό είναι τεράστιο, δεν είναι σημερινό, είναι πάρα πολύ παλιό. Εγώ, επειδή κατάγομαι από τα χωριά κοντά στον Μπουκόζικα και στα Ριζά, είχαμε ζημιές πάντα. Ειδικά επειδή καλλιεργώ και έχω χωράφει, κάθε χρόνο καλλιεργώ όπως πέτασα με τα καλαμπόκι, είχα και εγώ ζημιές. Γιατί αυτά μόλις με κάνουν το καλαμπόκι μπαίνουν μέσα και κάνουν μαντρί, μέσα στο καλαμπόκι δηλαδή. Γεννάνε εκεί, ζουν εκεί πέρα. Και όλα αυτά δεν πάνε και γυρίζουν στο βουνό και ξαναγυρίζουν. Όσοι είναι χωριά είναι κοντά στα βουνά, πάνε. Αλλά αυτά μένουν εκεί μόνιμα. Και τα βρίσκουμε εκεί δηλαδή. Όταν πάμε και κόβουμε το καλαμπόκι, βρίσκει το αλλούν εκεί μέσα για να κάνει τεράστια καταστροφή. Αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να γίνει άμεσα είναι να καταγραφούν οι ζημίες. Έτσι. Και να μπορεί ο ΕΛΓΑ, όλοι μαζί να κάνουμε μια προσπάθεια, να ενταχθήσουν ΕΛΓΑ δηλαδή οι αποζημίωση να δίνουν μέσω του ΕΛΓΑ. Δεν ξέρω γιατί τόσα χρόνια δεν δίνουν αποζημίωση για του αγριόχειρου. Όπως λέμε εδώ, μου είπε και ο Χρήστος εδώ ότι στη Λίμνο για τα κονδύλια δίνονται αποζημιώσεις. Παρότι γίνεται και επικήρυξη και γίνεται και κυνηγούνται, δίνονται και αποζημιώσεις. Και εδώ τεράστιες ζημιές. Και εκεί δεν είναι εκεί. Ξέρει όλα έχει η Λίμνο, δεν έχει κάτι καλλιέργειες λοιπόν. Εμείς εδώ έχουμε τεράστιες καλλιέργειες και όπως είπε ο Βάγκος εδώ, κοστοβόρες. 200 ευρώ το σέρμα έχει καλλιέργειες ένα σέρμα καλαμπόκι. Λοιπόν, αν μπουν και οι αγριόχειροι λοιπόν και κάνουν τη ζημιά αυτή, τι θα πάρει ο άλλος. Θα βρεθούν σε απόγνωση όλοι οι καλλιεργητές. Δεν είναι. Το πρόβλημα δηλαδή τα τελευταία χρόνια πιστεύω ότι δημιουργήθηκε γιατί και στα βουνά πλέον έχουν κλείσει και τροφή λιγοστεύει σιγά σιγά και κατεβούν και προς τα κάτω και τροφή. Είναι τεράστιοι οι πληθυσμοί πλέον. Και όπως είπε και ο Τίνος, είναι πολλαπλασιάζονται με γουργούς ρυθμούς. Δηλαδή γεννάει 10 και 15 γουρνάκια το γουργούρνο. Φαντάζεστε πώς είναι. Λοιπόν, και το κυνήγι σιγά σιγά και αυτό μειώνεται. Σκεφτείτε ότι παλιά είχαμε 4.000 άνδρες λοιπόν, κυνηγοί και τώρα είναι, φτάσαμε στις 1.000 πώς είναι. Πρέπει δηλαδή συντονισμένα όλοι να δούμε τι θα γίνει, φορείς όλοι, Δήμος, Περιφέρεια και προποντώσεις οι βουλευτές μας, να το δούμε με τον Υπουργό, τι μπορούμε να κάνουμε. Άμεση λύση, Χρήστο. Θέλει δηλαδή, μια και ασχολήσει με το θέμα, να πάρουμε πρωτοβουλίες. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και εμείς ευχαριστούμε τους βουλευτές που μας καλέσατε εδώ, γιατί έτσι μπορούμε να έχουμε μια εικόνα κι εμείς, γιατί δεν είμαστε ούτε ξερόλες, ούτε ξέρουμε όλα. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε όλοι εδώ αυτοί που πρέπει να είμαστε. Πάντες. Αυτοί που εμπλέκονται με το πρόβλημα που λέγεται αυτό. Δεν είναι ώρα ούτε να ρίξω ένα ευθύνη στον άλλον, αν είναι παλιό, αν είναι καινούριο, αν είναι μια υπηρεσία, κάνει τ' άλλο. Εγώ, επειδή έχω μάθει στη ζωή μου και είμαι πρακτικός, φαρμακοποιός είμαι, έτσι, συνάδελφε, θέλω επί τόπου να θεραπεύσουμε τον πρόβλημα και τη στιγμή. Άρα, εκείνο που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι άμεσα να ενεργήσουμε. Να πούμε δύο κουβέντες μόνο για τον αγριόχειρο. Τα ξέρετε καλύτερα εσείς οι κυνηγοί. Πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι έγινε διασταύρωση. Όντως, έτσι, αυτά, τα ελεύθερα, τα άγρια κτλ. Γεννάνε, όπως λέτε και εσείς, δύο φορές το χρόνο και έγινε όλος αυτός ο χαμός. Ανά τρεις μήνες γεννάνε, έτσι, δύο φορές. Έτσι, ναι, έτσι. Και γεννάνε και πολλά κτλ. Πέρα από εκεί όμως, οι απώλειες που έχουμε αυτό είναι παράπλευρες. Πολλές. Δηλαδή τι, οι καλλιεργητές και οι αγρότες βάλαν το δικό τους ζήτημα. Ότι όντως έχουν πάθει και παθαίνουν μεγάλες ζημιές. Αυτή είναι η μία πλευρά και η πιο σοβαρή η πλευρά. Η άλλη πλευρά μας το έβαλε ο Κυνηγητικός Σύλλογος. Ότι η κυνηγητική πανίδα καταστρέφεται, έτσι. Και το τρίτο είναι το άκρος επικίνδυνο γιατί είχαμε όχι ένα και δυο, πολλά φαινόμενα. Δηλαδή στους δρόμους, επιθέσεις, χαλάνε αυτοκίνητα κτλ. Εγώ θα ξεχάσω το παιδί, τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου του Αγίου Βεσσαρίωνα, το οποίο το επιτέθηκε. Δηλαδή περνούσε με τη μηχανή και το επιτέθηκε, δηλαδή, έτσι. Πέρα από τα αυτοκίνητα κτλ. Άρα είναι σοβαρό το πρόβλημα και νομίζω ότι δεν είναι μόνο για τα Τρίκαλα, είναι παντού, σε όλη την Ελλάδα. Τα μηνύματα σημάς ήρθαν από πέρυσι. Τουλάχιστον εγώ. Τα είχα συνειδητοποιήσει από πέρυσι. Πέρα που επειδή ακούσα στους κυνηγούς ότι ήταν έτσι, είχαν έρθει τα μηνύματα κάτω. Φέτος ήρθαν πιο πολλά και πιο γρήγορα. Και συγκεκριμένα ήρθαν από τα Τρίκαλα. Εδώ και ένα μήνα, εγώ είχα το μήνυμα, το πρώτο μήνυμα από την Ράξα. Έτσι δεν έγινε, κύριε Μαργαριώτη. Ράξα. Το δεύτερο μήνυμα ήρθε από το Ζάρκο. Και αμέσως εκείνο που έκανα ήταν να βρω τον Υπουργό. Υπουργέ, λέω, τα μηνύματα είναι και στα Τρίκαλα, μου λέτε, και τόσο γρήγορα, ναι. Του λέω, πού το εντοπίζεις,
Πέρα που είναι πολλά άλλο και έγινε ο χαμός, θα φτάσουν μέχρι Αθήνα, τα γρηγορούνα. Φέτος τα καλαμπόκια λέω, είναι και λίγο πρωί, μας δεν είναι. Ναι. Που σημαίνει ο καρπός αυτός είναι ο καλύτερος για το γουρούνι, έτσι, είναι γλυκός ο καρπός κλπ. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Και μου είπε το εξής, θέλω αμέσως, πάρ' το τηλέφωνο, θέλω καταγραφή τι, από τους κυνηγητικούς συλλόγους, από τους αγρότες πρώτα, να βγει ο Μεγαριώτης και να πει, ξέρεις τι, εμένα με έκανε ζημιά 10 στρέμματα, 20 στρέμματα, καταγραφή δηλαδή. Ο δεύτερος που... Δεν κατάλαβες. Ο πρώτος που θα δώσει το ερέθισμα, θα δώσω εγώ από το χωράφι. Θα βγω και θα πω, ξέρεις τι, θα πάω στο δασαρχείο και θα πω, έχω ζημιά 30 στρέμματα. Άρα προς το δασαρχείο λέτε με... Ακούστε, μην ψάχνουμε να βρούμε τώρα τίποτα εδώ και εκεί. Λοιπόν, οι πρώτοι που πρέπει να κάνουν δηλαδή είναι οι αγρότες. Έτσι δεν είναι. Εκείνος που παθαίνει τη ζημιά. Ο δεύτερος μετά παίρνει το μήνυμα στο δασαρχείο. Ο τρίτος είναι κυνηγητικός σύλλογος. Βεβαίως. Και σας λέω ότι ήρθαν μηνύματα. Εγώ πήρα μηνύματα και από τους αγρότες. Και ο πρώτος που έστειλε υπόμνημα και στον υπουργό ήταν ο κυνηγητικός σύλλογος Φαρκαδόνας. Που έλεγε αυτά, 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 αυτά και αυτά. Έχουν όλα τα ρυθίσματα, κατάλαβαν πλέον τώρα ότι η ζημιά είναι μεγάλη και πάμε στις προτάσεις. Ήδη ο υπουργός έχει απόψεις, έτοιμος. Δηλαδή πρώτο, λέει το εξής, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε επέκταση κυνηγητικής περίοδου, έτσι. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε ελεύθερο το κυνήγι όλο τον χρόνο. Το δεν γίνεται. Εκείνο που κατευθύνονται είναι να κάνουμε τις γνωστές παγάνες. Εσείς τα λέτε συνεργεία, πώς τα λέτε. Αλλά αυτά όμως δεν μπορούν να γίνουν αυθαίρετα. Πρέπει να γίνουν συνδυασμένα με το δασαρχείο, με όλα αυτά, γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι για να βγει μια παγάνα, εσείς οι κυνηγοί, έτσι, πρέπει να είναι συγκροτημένα. Δηλαδή, πού θα πάνε να κάνουν την παγάνα, γιατί ο άλλος μπορεί να βάζει τον μπέκ δίπλα και να τον πάρει και να τον σκοτώσει με τον μνόβολο. Άρα, δηλαδή, πρέπει να γίνει συνδυασμένα δασαρχείο, διεκτήβα από κάτω, ομοσπονδία, τι άλλο, ξέρω εγώ, όλα αυτά τα συναφή και αστυνομία και να γίνει συγκροτημένα. Σήμερα βγάζουμε την παγάνα, ξέρω εγώ, εκεί κτλ. Είναι το άμεσο μέτρο που θα γίνει. Άρα εγώ θέλω από εσάς όλους, τους φορείς, τους εμπλεκόμενους, στείλτε μηνύματα αυτά, δηλαδή τι, οι αγρότες στο δασαρχείο, το δασαρχείο παρακάτω κτλ. Ότι αυτές οι ζημιές έχουν κτλ. Για να γίνουν άμεσα οι παγάνες. Άμεσα. Δεν γίνεται αλλιώς. Φτάσαμε εκεί. Αυτό είναι το άμεσο που πρέπει να γίνει, έτσι. Με συγχωρείτε για να μην τρώμε χρόνο. Και συγγνώμη τώρα για να βοηθήσω την κουβέντα. Τελειώνω. Νομίζω πως οποιαδήποτε ερεθίσματα από εδώ και πέρα είναι περιτά. Το ξέρει το πρόβλημα. Εγώ ξέρει το μέγεθος του προβλήματος. Άρα προχωράει στην υλοποίηση των αποφάσεων. Στην υλοποίηση, αλλά πέρα από εκεί πρέπει να έχει συγκροτημένα. Αυτό σου λέω. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Το άμεσο είναι αυτό. Τώρα, επειδή πάμε και στις προτάσεις που λέτε εσείς, μια άλλη πρόταση είναι το ΕΛΓΑ. Γιατί μπήκε εδώ πέρα το ζήτημα, γιατί ο ΕΛΓΑ δεν αποζημιώνει. Ξέρετε πολύ καλά, υπάρχει ένας κανονισμός του ΕΛΓΑ που δεν αποζημιώνει. Τι αποζημιώνει ο ΕΛΓΑ, να γνωρίζουμε. Και σωστά η κυρία είπε ότι δεν υπάρχουν επιβλαβή θεράματα, δεν υπάρχει ο κακός λύκος, έτσι. Ούτε κακή αλυπού. Όλα... Δεν είπαμε ότι τίνει να αλλάξει. Δεν ρίχνουν αιχμές. Λέω ότι όλα είναι χρήσιμα στην αλυσίδα. Πάρα πολύ. Έτσι. Πέρα από εκεί όμως, όταν πολλαπλασιάζονται, κάνουν ζημιές. Άραγε, όπως παλιότερα, τρέχαμε να σκοτώσουμε τις καρακάξεις να πάρουμε κανένα δραχμή όταν ήμασταν μικροί κτλ. Είμαι της παλιάς γενιάς κτλ. Άραγε, το ΕΛΓΑ τι αποζημιώνει τώρα. Αποζημιώνει. Για να τα ξέρουμε λίγο έτσι. Αρκούδα, την αποζημιώνει. Αγριογούρουνα, τα αποζημιώνει. Σε ποιες περιοχές όμως. Είναι οι περιοχές που τις λένε Ραμσάρ. Είναι εκεί που, πώς το λένε, αυτές οι περιοχές που τις ελέγχουμε από όλες τις πλευρές. Προστατευόμενες. Άρα εκεί το αγριογούρουνο το αποζημιώνει. Όπως επίσης αποζημιώνουν και τα αγριοκούνηλα στη Λίμνο. Σήμερα, πριν από λίγο να έρθω εδώ πέρα, μίλησα με τον διοικητή του ΕΛΓΑ, τον κύριο Κουρμπέ. Μου είπε το εξής, ότι του λέω δεν γίνεται, πρέπει να βρούμε φόρμουλες. Όπως λέμε για το αυτοκίνητο με καλή τάδε ζημιά, πρέπει να βρούμε και εδώ πέρα. Λέει, μελετάνε να αλλάξουν τον κανονισμό, δεν είναι εύκολο. Δεν έτσι. Λέω, αυτό είναι το δεύτερο μέτρο που πρέπει να πάρουμε. Έτσι, να αλλάξουμε τον κανονισμό του ΕΛΓΑ, γιατί
Έτσι, έτσι θα πάμε από τώρα και στο εξής, για να αποζημιώνονται και οι άνθρωποι αυτοί, όπως ο Μεγαρκιώτης, ο Βάιος εδώ κτλ. Από τον ΕΛΓΑ. Τώρα, τι άλλα μπορούμε να βρούμε φόρμουλες, εσείς θα ξέρετε καλύτερα, στις ρώσεις κτλ. Σας είπα ότι το πρώτο που έχει να κάνουν τώρα άμεσα είναι να βγουν αυτά διεκτήβα για παγάνες. Άλλος τρόπος δεν είναι, άμα έχεις κρίσει το κανένα άλλο τρόπο πιο γρήγορο. Εντάξει. Μας μπέλεψε. Είπες να βγουν. Πάθηκε απόφαση να βγουν. Το ζητούμενο είναι αυτό. Ναι, αλλά εγώ σας είπα το εξής. Ότι κάτω στο Υπουργείο, από το νομό Τρικάλων, δεν έχουν τίποτα. Είπες να καταγραφούν. Ναι, βέβαια. Πού δεν έχουν, με συγχωρείς. Καθίστε, ρε παιδιά. Η περσινή σύσκεψη που έγινε και που στάλθηκαν όλες οι αποφάσεις. Κατάλαβα. Να μην λέμε ότι δεν έχουν. Όχι. Εγώ τελειώνω. Εγώ τελειώνω. Άμεσα, ρε παιδιά, γίνεται. Στείλτε συντονισμένα τι ζημιές έχουν γίνει τώρα. Τελείως Χριστό. Όχι, δεινό, για να καταλαβαίνουμε. Εγώ το πρόβλημα το έχω βάλει εδώ και ένα μήνα. Ο υπουργός είναι έτοιμος και λέει: στείλτε ένα χαρτί, απαγάζετε. Ποιος και... να στείλει, ρε Χρήστο, χαρτί. Αν νομίζετε ότι δουλευόμαστε, εντάξει, να σκούμε να βρούμε. Έτσι, δεν το πράγμα. Χρήστο, απλά πάμε σε μια. Σε μια λύση. Τώρα τα άκουσε ο υπουργός. Εντάξει. Μισό λεπτάκι λίγο. Είναι αυτό το πρόβλημα. Βάγιο. Αν δεν στείλει ο λαγμός του, δεν πρέπει να κάνει υπουργός τίποτα. Εντάξει, συνεχίζει. Το Σαρκείο να πάρα, δεστείλω να κάνει, να έχουν μια νέα εικόνα. Ρώτε το Σαρκείο, το αναλαμβάνει. Είχα κόλλες, θα αναλαμβάνει το Σαρκείο, ρώτησε το Σαρκείο. Το αναλαμβάνει και το Σαρκείο. Μετά από όλα αυτά, τα οποία ο Χρήστος Σιμωρέλης συμμετέχει στην Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου και έχει τη δυνατότητα όλα αυτά τα ζητήματα να τα βάζει άμεσα και προς τους αρμόδιους υπουργούς και προς την αρμόδια Επιτροπή Ελέγχου των Πράξεων των Υπουργών. Γιατί εμείς τώρα ελεγχόμαστε ως εκπρόσωποι της κυβέρνησης για το τι κάναμε. Τι κάναμε και τι θα κάνουμε. Δεν κάναμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή και από την νομοθεσία την οποία μας είπατε ότι υπάρχει και για συγκρότηση συνεργείων και για την επέκταση των αποζημιώσεων τις οποίες οφείλει ο ΕΛΓΑ, αφού πρόκειται για καταστροφές. Και όταν πρόκειται για καταστροφές στην παραγωγή, ανεξάρτητα αιτίας, πρέπει να αποζημιώνονται. Είναι λοιπόν ζητήματα τα οποία είναι άμεσα μπροστά μας προς αντιμετώπιση, προς αποτελεσματικές λύσεις. Εγώ δεν θέλω να πω άλλα πράγματα. Με βάση όλη αυτή την εικόνα που μας δώσατε, θα πρέπει και η υπηρεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Έτσι. Μαζί με τις υπηρεσίες τώρα εδώ του Δασαρχείου, που είναι οι αρμόδιες υπηρεσίες, με την εικόνα την οποία έχουμε, να δώσουμε και εμείς θα έχουμε έναν συντονιστικό ρόλο, οι βουλευτές, να δώσουμε την εικόνα στους υπουργούς που θα πάρουν τις τελικές αποφάσεις, ώστε σε σύντομο χρονικό διάστημα να μεθοδεύσουμε όλα, και τις αποζημιώσεις και τη συγκρότηση των συνεργείων, και την αποτροπή αυτή μελλοντικά των φαινομένων και να μην θρενήσουμε και θύματα. Γιατί εγώ τρόμαξα όταν ακούω την περιγραφή του Χρήστου ένα παιδί να κινδυνεύει η ζωή του. Ή να βλέπουμε να περνάνε αυτοκίνητα και να κινδυνεύουν εκεί. Ή να πηγαίνει ο αγρότης στο κτήμα του και να έχει επίθεση ζώων. Το μείζουν για μας. Είναι η ανθρώπινη ζωή. Το μείζουν. Πέραν από τις αποζημιώσεις. Βεβαίως. Ναι. Άρα σας λέμε ότι αυτή η χρήσιμη σύσκεψη την οποία προς τιμή του πήρε εδώ ο Κυνηγητικός Σύλλογος θα χρησιμεύσει σε εμάς ώστε να μεθοδεύσουμε άμεσα δράσεις. Αν χρειαστεί με βάση αυτό το υλικό να κάνουμε και ερώτηση, Χρήστο μου, στους αρμόδιους υπουργούς, να το κάνουμε. Γιατί όλο αυτό το υλικό είναι... Ναι. Μακάρι να. Κύριε Οδόπουλο, κατά τη διευκόλυνση αυτή τη διαδικασία, σα ενημερώνω ότι πρόσφατα ο Αντιπεριφερειάρχη έστειλε υπόμνημα στον Υπουργό για το μέγεθο του προβλήματο και για τι ζημιέ που έχουν. Είναι και αυτά συνοδευτικά υλικά. Άρα λοιπόν πιστεύω πω ο Υπουργό έχει όλα εκείνα τα οποία θα τον κεντρήσουν να μπορέσει να πάρει τι αποφάσει. Θα μπορούσε όμω να στείλει και τα συνεργεία του ΕΛΓΑ, ώστε να καταγράψουν με πιο επίσημο τρόπο τι ζημιέ. Έτσι. Μέσα ότι θα κάνετε προτάσει για αποζημίωση. Αυτό με ικανοποιήσει προσωπικά. Πώς θα το υλοποιήσουμε αυτό το πράγμα? Θα σας απαντήσουμε. Πώς θα το υλοποιήσουμε? Είπε ο Χρήστος ότι ο υπουργός, λες και δεν ήταν χθες υπουργός, τα άκουσε πρώτη φορά. Εμείς δεν είμαστε οι ίδιοι
που κάναμε τη συνέλευση πέρυσι, εμείς δεν στείλαμε το υπόμνημα στον Υπουργό. Εμείς περιμένουμε απαντήσεις. Είχαμε καμία απέτηση? Είχαμε? Όχι. Ούτε. Ναι, δεν το γνωρίζετε. Δεν είχαμε καμία απάντηση. Φοβάμαι πάλι. Δεν το γνωρίζαμε. Ο Χρήστος φοβάμαι πάλι. Φοβάμαι πάλι γιατί στους ίδιους ανθρώπους κάνουμε τα ερωτήματα ότι δεν θα έχουμε απάντηση. Λέει ότι θα πάμε να κάνουμε καταγραφή. Με ποιον θα κάνουμε καταγραφή? Πείτε μας έναν αρμόδιο που να κάνουμε καταγραφή και αυτοψία. Πάει τον Παλάκη στο δασαρχείο. Το δασαρχείο από ό,τι άκουσα λέει μόνο καταγγελία δέχεται. Πού καταγραφή? Κύριε Δασάρκα, είστε διαθετημένος να κάνετε καταγραφή? Μα δεν μπορεί, δεν είσαι ένα αρμόδιο. Άρα απορρίπτεται αυτό. Πρέπει απορρίπτεται. Συγγνώμη, Βάγκο. Δηλαδή, αν πάει ο κύριος Μεγαρδιώτης και πει στο δασαρχείο, εγώ είχα 50 στρέμματα ζημιά. Είναι κακό. Αυτό λέω, δεν θέλω τίποτα άλλο. Τι να το πει, εδώ είναι να το καταγράψουμε. Η διάρκεια της αγροτικής ανάπτυξης ή δική σας, για να τα ξεκαθαρίζουμε μια και έξω. Οι ζημιές, εφόσον είναι η αποζημίωση του ΕΛΓΑ, είναι η καταγραφή από τη διάρκεια της αγροτικής ανάπτυξης. Άρα αυτό που μπορεί να γίνει. Αυτό που μπορεί να γίνει. Σταύρο, με συγχωρείς. Όταν ο ΕΛΓΑ δεν είναι αρμόδιο να αποζημιώσει, δεν πάει και να καταγράψει. Δεν πάει και να καταγράψει. Μισό λεπτό. Δεν έχει δίκιο. Ο Στέφανος ήταν στο προγράμμα. Ξέρει πάρα πολύ καλά. Ο Στέφανος δεν μπορεί να πάει ο ΕΛΓΑ να καταγράψει. Όταν ο ΕΛΓΑ λέει. Ακούστε τι λέει ο Στέφανος που το ξέρετε καλά το θέμα. Ακούστε λίγο, πες τώρα Στέφανε, πες τώρα. Δεν αποζημιώνει περιπτήσεις ζημιά, δεν πάει ο ΕΛΓΑ να κάνει καταγραφή. Συγγνώμη, δέχεται ο ΕΛΓΑ να κάνουμε έντυπο αποζημίωσης? Ερώτηση. Προς εσάς και σε απαντώ. Βάγιο. Μισό λεπτό ρε, Σταυρό, να με απαντήσει υπεύθυνα. Το ΕΛΓΑ δέχεται να κάνουμε δήλωση αποζημίωσης? Ρωτώ, ναι ή όχι. Όχι, δέχεται ναι ή όχι. Το ΕΛΓΑ είναι υποχρεωμένοι να καταγράψουν τις ζημιές, εάν απαντήσεις. Δεν μπορεί ο Χρήστο να πάει. Θα μείνει στα δάχτυλα. Με ποιο τρόπο θα λειτουργήσουμε? Έχουμε ένα θέμα, πώς θα λειτουργήσουμε? Κάτσε, τελειώσω, γιατί άλλοι τελειώσανε. Να μας απαντήσει εδώ ο βουλευτής που έχουμε, λέει, υπάρχει τρόπος από το Υπουργείο. Πρώτος είναι αυτός. Δεν απλοδεικνύεται αυτός. Να πάμε στο δεύτερο. Δηλαδή είναι πολύ ο Βάιος να μας καταγράψει, να μας πει στη συλληφτή. Ο Βάιος θα καταγράψει κάθε μέρα. Του πιέζει μου τη ζημιά, έχει πάρει. Δεν τρέχει. Να μπορέσει να εξελιχθεί η κατάσταση. Φιλικτή είμαι εγώ. Θε να προμιλήσει, δεν θα προμιλήσει. Ωραία, ζητά μια απάντηση. Μπορείτε να τη κάνετε. Δεν φωνάξατε σαν παραγωγή. Σαν παραγωγό σου λέω. Όχι, εδώ είναι σαν καρδιωτικό σου λέω. Έχει κανισμένου και αγρότε εδώ. Δεν έχει μόνο και αγρότε. Κάνει λάθο. Για τι αγρότε απευθύνσει. Βαγιό, εμεί θέλουμε να ξολοθρέψουμε τα γουρούνια. Όλο για το ΟΛΓΑ λε. Τα γουρούνια πώ θα ξολοθρέψουμε. Αυτό λέω. Τον συνέχεια το ΟΛΓΑ. Ποιο θα κάνει ένα σόλ τον εδώ. Ποιο έχει περισσότερο. Μια κουβέντα. Τα μηνύματά σα τα πήραμε. Εμείς οφείλουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, θα είναι ένας μήνας, να σας πούμε το σύνολο των ενεργειών που κάναμε για όλες τις δράσεις που δίνουμε. Σε ένα μήνα να ξαναβρεθούμε εδώ και να σας πούμε. Αυτά που υπόθηκαν έγιναν και συνεργεία. Πρακτικά δεν γίνονται. Ωραία. Σας υποσχόμαστε σε ένα μήνα να ξαναβρεθούμε. Άλλο αυτό. Λοιπόν. Εάν είσαι παγάνες και τα λοιπά, αν είσαι πιστεύεις, δεν θα λειτουργεί το πρόβλημα. Εντάξει, μπορεί να είναι ο προσέας καταγραφής. Ο σύλλογος σας, ο αγροτικός, ας μπει. Δεν υπάρχει αγροτικός σύλλογος. Τι δεν υπάρχει. Εκεί τι να κάνουμε τώρα. Κάντε μόνοι σας. Δεν υπάρχει αγροτικός σύλλογος. Να βοηθήσουμε λίγο. Χρήστο, περίμενε. Περίμενε. Μόλις τελειώσει. Θα κάνουμε πρόταση. Έχω. Ας κάνουν τα γραφεία τους. Μία ομάδα που να κάνουμε καταγραφή, να πάμε να τους καταδείξουμε τα κτήματα και οργανωμένα να πάνε να το υποστηρίξουν. Εγώ το. Θα δω από το γραφείο να καταλάβω. Λοιπόν, επειδή κάποια στιγμή θα πρέπει να μαζεύουμε. Καταλήξαμε ότι είναι η Υπουργή Αγροτική Ανάπτυξη. Για να είμαστε μόνο είναι φίλοι του Υπουργείου Αγροτική Ανάπτυξη. Προφανώ. Λοιπόν, για να αρχίσουμε να μαζεύουμε. Εγώ θα ελέγξω τον Υπουργό, δεν θα. Ακριβώ. Εδώ δεν φωνάξαμε. Για να δείξουμε το πρόβλημα θέλω. Βεβαίω. Σταυρό, μισό λεπτό για να βοηθήσω λίγο. Εδώ δεν ήρθαμε ούτω ή άλλω, σήμερα δεν ήρθαμε ούτε να αντιδικήσουμε με κανέναν. Ήρθαμε να αναδείξουμε το θέμα. Και νομίζω ότι αναδείχθηκε στο μέγιστο βαθμό που μπορούσε να αναδειχθεί. Είναι τιμητικό για μας που παρίστανται δύο βουλευτές του νομού, έτσι, οι οποίοι δεσμεύονται να μεταφέρουν αυτό το πρόβλημα. Και νομίζω ότι δεν χρειάζεται άλλη όχληση, δεν υπάρχει καλύτερη όχληση από τη φωνή των βουλευτών μέσα στη Βουλή, απευθυνόμενη στον αρμόδιο Υπουργό. Το να ανατρέχουμε
που το κάναμε και πέρσι και δεν έγινε τίποτα, εάν πιστεύαμε ότι δεν μπορεί να γίνει και φέτος, μάλλον λάθος κάναμε που το κάναμε τη συνάντηση αυτή. Επειδή όμως εγώ πιστεύω ότι δεν κάναμε λάθος που το κάναμε και επειδή νομίζω ότι αναδείχθηκε και τρόπος ελάφρυνσης και απάλυνσης αυτού του προβλήματος στον αγροτικό κόσμο, προφανώς και το είπα και από την αρχή ότι είμαστε εδώ γιατί βρισκόμαστε κάθε μέρα αντιμέτωποι με την απελπισία αυτών των ανθρώπων. Εμείς με αυτούς ζούμε έξω. Με τους ανθρώπους που κινούνται στη φύση. Γι' αυτό και είμαστε εδώ. Δεν είμαστε για κανέναν λόγο. Και για να το λύσουμε, όχι για να κουβεντιάσουμε. Θεσμικά εμείς, με τη στενή έννοια του όρου, το είπα και στην αρχή, δεν είμαστε αρμόδιοι για να τη λύσουμε, να λύσουμε το θέμα. Γι' αυτό και απευθυνθήκαμε στους αρμόδιους. Νομίζω ότι προέκυψε από την κουβέντα καλή πορεία. Εγώ δεν περιμένω και τα αποτελέσματά της. Και για να ξεκαθαρίζουμε κάποια πράγματα, προφανώς χρειάζονται μελέτες για να καταδειχθεί ότι ένα ζώο που κινείται στη φύση έχει αποκτήσει το χαρακτήρα του επιβλαβούς. Εμείς είμαστε από θέση και αρχή, είναι δεδομένο για μας αυτό, ότι επιβλαβή ζώα από μόνα τους, αυτά κατά τα δεν υπάρχουν. Λαμβάνουν το χαρακτήρα του επιβλαβούς όταν οι πληθυσμοί τους δεν αφήνουν τους ανθρώπους να κινηθούν και να έχουν την συμπεριφορά που πρέπει να έχουν στη φύση. Λοιπόν, πιστεύω ότι οι προτάσεις που ακούστηκαν και από τον προϊστάμενο της Στήρας, αλλά και οι δικές μας προτάσεις, να αποτελούν ένα υλικό για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα. Θέλουμε όμως βραχυχρόνια και χωρίζονται σε βραχυχρόνια και μακροχρόνια. Να συμφωνήσουμε στο άμεσο. Ναι. Ότι εκείνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε συνεργεία η Παγάνα. Τώρα. Αυτό ήθελα να πω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτά είναι τα προηγούμενα. Αυτό προηγείται το κάνουμε. Αυτό προηγείται μια από αυτή. Τα άλλα έχουν. Εκεί θα καταλήξω. Το βραχυχρόνιο είναι αυτό. Αυτό. Έτσι. Άρα η πρόταση είναι για μας, θα είναι στον Υπουργό. Αύριο το πρωί βγάλει την διεκτήβα γι' αυτό. Εντάξει, να συμφωνήσουμε. Θα λύσετε και να δοκιμάσουμε. Θα λυθούν τα χέρια του δεδομένου. Αυτό προηγείται. Έτσι. Συνεργείο, Παγάνα, όπως θέλετε πάρτε. Όμως υπεύθυνα με όλους αυτούς. Και με βάση την υπογραφή της τουριστικής κυβέρνησης να αυξηθεί και ο αριθμός των στηρευμένων ατόμων. Αυτό είναι το πρώτο. Για να βοηθήσω. Χρες το ολοκληρώσαμε. Όχι, μισό λεπτό. Να βοηθήσω, δεν θέλεις. Διάλογος τι σκοπό έχει. Ναι. Ένα είπαμε άμεση λέει στην Παγάνα για να μπορέσουμε ό,τι κρατήσουμε. Συνεργεία είπαμε. Η αποζημίωση μέσω του ταμείου, του πράσινου ταμείου, να έρθουν λεφτά άμεσα. Μα δεν θα το δείξουμε εμείς. Εμείς θέλουμε να αποζημιωθούν. Ας τα βρουν από που θέλουν. Ο ΕΛΓΑ δεν δέχεται. Εμείς ας τα βρουν από που θέλουν τα χρήματα. Μισό λεπτό. Ακόμα μία. Το λέει όχι η Διεύθυνση Δασών και το Δασαρχείο. Τι λέει. Φέρτε εσείς αιτήσει παραγωγή προς τα πού. Δεν ξέρω. Υπάρχει ο τομέας όπως είναι οι θηροδασοφύλακες οι οποίοι κάνουν εκτίμηση ζημιών. Εγώ θα πρότεινα να βγουν οι δασοθυροφύλακες σε κάθε περιοχή και να καταγράφουν εκεί επί παρόντες η παραγωγή της ζημιάς τους και να το πάρουν οι βουλευτές στο χέρια. Αφού κάνουν εκτίμηση ζημιών οι θηροφύλακες. Εάν κάνω αυτό το πράγμα, εγώ θα κάνω να κάνω μήνυση αφού βρίσκω παράβαση. Για τα δεν είναι μέσα στις παραβάσεις που προβλέπετε σε εμάς. Είναι άλλο πράγμα. Εγώ νομίζω ότι ο βουλευτής... Χρήστο, σε παρακαλώ. Νομίζω ότι ο βουλευτής... Τι να βάλει, έχει την τεχνική υπηρεσία του σύλλογος. Χρήστο, σε παρακαλώ. Νομίζω ότι ο κύριος Παπαδόπουλος... Είναι πολύ καλά, αν δεν το πετάτε του μπαλάκι στους αγρότες, ότι φταίνε αγρότες. Δεν έχει τον λόγο, Παγκλώ. Λοιπόν, νομίζω ότι ο κ. Παπαδόπουλος... Η πρότασή μας είναι που πρώτο γουρούνι θα πάει στην ομάδα των κοινωνιών. Το δεύτερο θα δημοπροτεθεί σαν μέσο όπως το κράτος. Το τρίτο, το τέταρτο πάλι σαν μέσο όπως το κράτος. Δηλαδή θα έχει έσω. Αυτό που να μην αυτό θα το δούμε τι θα γίνει. Νομίζω όμως για να απαντηθεί και το τελευταίο ζήτημα που μπήκε. Ποιος είναι αρμόδιος για να καταγράψει τις ζημιές. Ο κ. Παπαδόπουλος νομίζω ότι έδωσε την κατεύθυνση.
Ποιος είναι ο αρμόδιος φορέας που καταγράφει τις ζημιές από φυσικές καταστροφές? Το αρμόδιο Υπουργείο. Το αρμόδιο Υπουργείο. Ανεξάρτητα αν αποζημιώνει λοιπόν ή όχι, ας πάρει μια απόφαση ο Υπουργός που να πάνε και να καταγράφουν, να είναι υποχρεωμένη υπηρεσία, να καταγράφει αυτές τις ζημιές και να τα έχει ως στατιστικά στοιχεία. Από τις πλημμύρες. Δεν έγιναν οι καταγραφές των ζημιών από τις πλημμύρες. Δεν είδαμε το σύνολο των ζημιών. Και στο οδόστρωμα και στις καλλιέργειες. Και αυτό να γίνει. Άρα νομίζω ότι... Νομίζω ότι έτσι μπορούμε να ολοκληρώσουμε. Νομίζω ότι και εσείς μορφώσατε μια καλύτερη άποψη από αυτή που είχατε. Και βεβαίως ευελπιστούμε ότι η πορεία θα είναι καλύτερη και δεν θα αναγκαστούμε του χρόνου πάλι τέτοιο καιρό να λέμε, να κάνουμε τον απολογισμό μας και να πούμε ότι δεν έγινε τίποτα, τουλάχιστον στο βραχυχρόνιο επίπεδο. Στο μακροχρόνιο υπάρχει χρόνος να το κουβεντιάσουμε.